Γεια σας. Αυτό είναι το τρίτο βίντεο που κάνουμε στην Technoviruses. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς να φτιάξουμε έναν ιό που διαγράφει τα Windows. Όπως βλέπουμε, αυτός είναι ένας πολύ ισχυρός ιός. Οπότε για οποιαδήποτε βλάβη που θα σας προκύψει δεν ευθύνομαι εγώ. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε. Πρώτα ανοίγουμε το σημειωματάριο ή αλλιώς πατάμε δημιουργία στην επιφανία εργασίας και έγγραφο κειμένου και δημιουργήσαμε τώρα ένα έγγραφο κειμένου. Το ανοίγουμε και γράφουμε παπάκι εκο κενό off και από κάτω γράφουμε del κενό c άνω και κάτω τελεία Windows. Λοιπόν, αυτός είναι ο ιός μας. Πάμε να τον δημιουργήσουμε. Πατάμε αρχείο, αποθήκευση ως και μπορούμε να ονομάσουμε το αρχείο όπως ακριβώς εμείς θέλουμε. Εγώ θα το ονομάσω virus. Μπορούμε όμως να βάλουμε όποιο όνομα θέλουμε, αλλά πάντα χρειαζόμαστε στο τέλος, την κατάληξη, .bat. Εδώ που λέει αποθήκευση ως, πρέπει να επιλέξουμε όλα τα αρχεία και τώρα πατάμε αποθήκευση. Κλείνουμε το σημειωματάριο. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε, μπορούμε να το διαγράψουμε. Και τώρα έχουμε εδώ τον ιό μας. Όταν ανοίξουμε το αρχείο, δεν θα γίνει τίποτα, απλώς θα μας βγάλει αυτό και τελείωσε. Για να λειτουργήσει ο ιός μας, πρέπει να πατήσουμε πάνω το δεξί κλικ και εκτέλεση ως διαχειριστής. Θα μας ζητήσει τον κωδικό πρόσβασής μας, τον βάζουμε και έτσι θα κάνει εκκίνηση ο ιός. Θα κάνει εκκίνηση ο ιός. Δεν θα διαγράψει αμέσως τα Windows, αλλά θα τα διαγράψει μετά από μια επανεκκίνηση. Λοιπόν, αυτός ήταν ο ιός. Σας προειδοποιώ ότι για οποιαδήποτε βλάβη που θα σας προκύψει δεν ευθύνομαι εγώ. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, κάντε σχόλιο αν δεν καταλάβετε κάτι, μήπως μπορώ να βοηθήσω, και κάντε subscribe για περισσότερα βίντεο. Γεια σας.